Σωστά. Σαν λιγκάρια. Ιδού, λοιπόν η ομαμάδα σου. Το να φτιάξει κανείς ομάδα είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Από εδώ! Λέω να την κάνουμε μέχρι να ηρεμήσουν τα πράγματα. Όλα όσα ξέρουμε και αγαπάμε καταστράφηκαν. Φαίνεται ότι πρέπει να αλλάξουμε το όνομα από βυθός του μπικίνι σε βυθός του μποχίνι. Καλό μπονσουγκαράκι. Αυτό ήταν χοντράδα, Πλανκτόν. Ναι, βιάστηκα λίγο, Νιώθω σαν να είναι πραγματικά το τέλος. Μη φοβάσαι, Μπομπ Σουγκαράκι. Θα βρούμε τη μυστική συνταγή και όλα θα γίνουν όπως ήταν παλιά. Ξέρεις, όλα καλά και τα λοιπά. Τώρα ας προσπαθήσουμε να κοιμηθούμε. Ναι, έχεις δίκιο. Ορίστε, είσαι άνετα? Ξέρεις κάτι, Πλανκτόν? Νομίζω πως ξέρεις περισσότερο για την ομαδικότητα από όσα φαντάζεσαι. Καληνύχτα, Μπομπ Σουγκαράκι. Καληνύχτα, Πλανκτόν. Όνειρα γλυκά. Έτσι, μπράβο, Μπομπ Σουγκαράκι, κοιμήσου. Ξέρω ότι κάπου εκεί μέσα κρύβεις τη συνταγή. Μπα, άδειο το βλέπω εδώ. Υπάρχει ένας φύλακας εκεί. Ας πάρουμε το κλειδί που έχει γύρω από το λαιμό του. Πρέπει να κάνουμε απόλυτη ησυχία. Ας περπατήσουμε στις μύτες των ποδιών. Θα σταματήσεις με αυτό το πιανάκι! Θα μας πιάσουν εξαιτία σου. Συγγνώμη. Τώρα άπλωσε το χέρι σου και πάρ' το. Τι Όχι, πέρασε το από το κεφάλι του. Όχι, όχι, όχι. Κάτσε να πάω εγώ. Βοήθεια! Τι? Όχι! Πλανκτόν, βοήθεια! Εγώ το κουνάω, εσύ του λες παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας τεράστιος ροζ ηλίθιος που έπεσε και κοιμήθηκε. Τέλος! Καλή προσπάθεια. Μα θα χρειαστούν πολλά παραμύθια για... Σας είπα, δεν έχω τη συνταγή κτίνη. Μωράκι μου, τι κάνεις? Πλανκτόν, ήρωά μου. Κάτι θέλεις εσύ, αλλιώς σιγαμιγύρναγες. Ο Πλανκτόν έχει σχέδιο για να σώσει το βυθό του μπικίνι. Δεν έχει σημασία, Πλανκτόν. Ο Καβούρης ξέρει τα σχέδιά σου. Μπήκε στο σκληρό μου δίσκο και έψαχνε για τη μυστική συνταγή. Δεν την είχα ποτέ μου. Όμως σίγουρα θα τη βρούμε. Θα πάμε πίσω στο χρόνο για να κλέψουμε τη συνταγή πριν εξαφανιστεί. Ταξίδι στο χρόνο. Πού θα βρεις υπολογιστή να το κάνει αυτό? Μια στιγμή. Πρώτη φορά κουβαλάω κεφάλι. Θα το συνηθίσεις. Είναι ζεστό ακόμα. Ώστε δεν μιλάς, Εξαέρωσέ τον.
Frost